Γεια σας! Σήμερα θα μιλήσουμε για τα ουσιαστικά και συγκεκριμένα για την πρώτη κλίση. Στην πρώτη κλίση έχουμε ουσιαστικά αρσενικά τα οποία λήγουν σε ας και ης και θηλυκά που λήγουν σε α και η. Στρατιώτης λοχείας, ψυχή, στρατιά. Τα αρσενικά σε ας κλείνονται ως εξής: ο νεανίας, του νεανίου, το νεανία, τον νεανίαν, ο νεανία, η νεανίε, των νεανιών, τις νεανίες, τους νεανίας, ο νεανίε. Τα αρσενικά σε ης κλείνονται ως εξής: ο ποιητής, του ποιητού, το ποιητή, τον ποιητή, ο ποιητά, οι ποιητέ, των ποιητών, τις ποιητές, τους ποιητάς, ο ποιητέ. Για τα αρσενικά έχουμε να πούμε ότι κλητικοί ενικού σε α κάνουν τα εθνικά, δηλαδή ο Πέρσα, ο Σκύθα. Αυτά που έχουν κατάληξη της, ο ποιητής ας πούμε, ο ποιητά, και τα σύνθετα με β συνθετικό ρήμα, ο Γυμνασιάρχα, ο Παιδοτρίβα, ο Βιβλιοπόλα. Αυτά έχουν β συνθετικό ρήμα, άρχο, τρίβο, πολλό. Τώρα, όσον αφορά τα θηλυκά, έχουμε δύο κατηγορίες, αυτά που λήγουν σε α και αυτά που λήγουν σε η. Τα θηλυκά που λήγουν σε α, άλλα κάνουν γενική σε ας και άλλα σε ης. Αυτά που κάνουν γενική σε ας κλείνονται ως εξής: η στρατιά, τη στρατιάς, τη στρατιά, την στρατιάν, ο στρατιά, εστρατιέ των στρατιών, τε στρατιές, τα στρατιάς, ο στρατιέ. Αυτά που έχουν γενική σε ης θα κληθούν ως εξής: η γλώσσα, της γλώσσης, τη γλώσση, την γλώσσαν, γλώσσα, εγλώσσε των γλωσσών, τες γλώσσες, τας γλώσσας, ο γλώσσε. Τα θηλυκά σε ήτα κλείνονται ως εξής: η ψυχή, της ψυχής, τη ψυχή, την ψυχήν, ο ψυχή, εψυχέ των ψυχών, τες ψυχές, τας ψυχάς, ο ψυχέ. Γενική σε ας θα κάνουν όταν πριν από το α έχουν φωνήεν ή ρο. Το α σε αυτή την περίπτωση είναι μακρό. Γενική σε ης θα κάνουν όταν πριν από το α υπάρχει σύμφωνο εκτός του ρο και το α σε αυτή την περίπτωση είναι βραχή. Γενικά, για τα ουσιαστικά της πρώτης κλίσης έχουμε να πούμε ότι το α στην κατάληξη ας είναι πάντα μακρό, παραδείγματος χάρη της χώρας. Η γενική του πληθυντικού τονίζεται πάντα στη λίγουσα, παραδείγματος χάρη των χωρών. Και τέλος, τα αρσενικά και τα θηλυκά έχουν τις ίδιες καταλήξεις στον πληθυντικό.